Τον κύριο Γιώργο Χατζή. Κύριε Χατζή, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κυρία Σβερλή. Φαίνεται πως η ανάκληση της λειτουργίας από την πλευρά του κυρίου Σκουρλέτη ακυρώνεται και όχι πλέον με προσωρινή απόφαση, αλλά με την οριστική απόφαση που έρχεται σύμφωνα με το Συμβούλιο της Επικρατείας από την Ολομέλειά του σήμερα. Αυτό τι σημαίνει από εδώ και πέρα για την εργασία σας, κύριε Χατζή? Κοιτάξτε, σύμφωνα με δημοσιογραφικές πληροφορίες, αυτή είναι η ενημέρωση που έχουμε τελευταία. Αυτό σημαίνει ότι ο αγώνας της Βόρειας Χαλκιδικής για την ευημερία και για την ανάπτυξη έχει πλέον νομιμοποιηθεί και από την Ολομέλεια του Συμβουλίου της Επικρατείας. Ήταν κάτι που το περιμέναμε, γιατί σαν κάτοικοι της περιοχής βλέπουμε το έργο, το βλέπουμε καθημερινά, ζούμε από αυτό και γνωρίζουμε ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Άρα λοιπόν συνεχίζεται κανονικά και απαλλαγμένη από ένα άγχος που προηγήθηκε το προηγούμενο διάστημα από την απόφαση του κυρίου Σκουρλέτη και μετέπειτα, κύριε Χατζή. Τώρα τι άλλο αναμένετε? Γιατί έχουμε ακούσει πάρα πολλά για τις επιθεωρήσεις περιβάλλοντος, για κάποια πράγματα που πρόκειται να δουν το φως της δημοσιότητας, τα γνωρίζετε. Κοιτάξτε, όλα αυτά είναι κάποια πυροτεχνήματα που ρίχνουν κάποιοι άνθρωποι. Αυτό που βλέπουμε εμείς σαν εργαζόμενοι και σαν κάτοικοι είναι ότι είναι μια ευκαιρία για να μπορέσουμε να καθίσουμε σε ένα τραπέζι διαλόγου με οποιοδήποτε, και με την κυβέρνηση και με τον Δήμο και με οποιονδήποτε άλλον άνθρωπο θέλει να δει αυτή την επένδυση στην πραγματικότητά της, πώς ακριβώς δουλεύει. Να έρθει, να δει, να ενημερωθεί για να μπορέσει να καταλάβει ότι η συγκεκριμένη επένδυση αλλά και άλλες επενδύσεις στη χώρα θα φέρουν επιθυμητά αποτελέσματα για να φύγουμε από αυτή τη φτώχεια που έχουμε σε όλη τη χώρα. Αποφάσεις όπως αυτή του Συμβουλίου της Επικρατείας της Ολομέλειας σημερινής βάζουν ίσως κάποιο χρονικό πλαίσιο, ένα χρονοδιάγραμμα για τις εργασίες που εκτελούνται στο έργο, κύριε Χατζή? Από πόσο είστε σε θέση να γνωρίζετε κι εσείς? Από πόσο είμαι σε θέση να γνωρίζω, το χρονοδιάγραμμα ούτως ή άλλως υπάρχει. Και συνεχίζουμε ακριβώς τηρώντας όχι μόνο το χρονοδιάγραμμα, αλλά και τους νόμους και τους κανόνες που θεσπίζει και η ελληνική δικαιοσύνη, αλλά και η κοινοτική η ευρωπαϊκή δικαιοσύνη. Επειδή μιλήσατε για διάλογο που πρέπει να ανοίξει και να ανοίξει σαφώς με ειλικρίνεια από όλες τις πλευρές, θα έλεγα εγώ, κύριε Χατζή, θέλω να ρωτήσω λίγο η κατάσταση σήμερα. Ποια είναι στη Βορειοανατολική Χαλκιδική όσον αφορά την κοινωνία? Δεν έχει αλλάξει κάτι. Οι κάτοικοι της περιοχής θέλουν το έργο. Κάποια μια μικρή μερίδα ανθρώπων εναντιτίθεται σε αυτό το έργο. Καλούμε τον οποιοδήποτε να έρθει, να μιλήσουμε, να το δουν, να ενημερωθούν για να καταλάβουν και αυτοί όσοι έχουν απομείνει ότι στην πραγματικότητα δεν ισχύει τίποτα από αυτό που λένε και ότι μπορούν όλες οι πλευρές να συνυπάρξουν και όλες οι πλευρές να εργαστούν και να αναπτύξουν την περιοχή μας. Οι εντάσεις έχουν καταλαγιάσει? Υπάρχει αυτή τη στιγμή εργασιακή ηρεμία για εσάς, αν μπορούμε να το πούμε έτσι? Κοιτάξτε, εργασιακή ηρεμία υπάρχει. Απλώς υπάρχει και ένας φόβος και μια αστάθεια η οποία πρέπει κάποια στιγμή να τελειώσει. Πρέπει να μπορούμε κι εμείς απρόσκοπτα να μπορούμε να πηγαίνουμε στις εργασίες μας για να μπορούμε να δούμε και άλλα πράγματα τα οποία χρειάζονται και μέσα στη δουλειά μας αλλά και γενικότερα στην κοινωνία. Φόβος γιατί, κύριε Χατζή? Γιατί ακόμη μπορεί να υπάρχουν άνθρωποι που αντιδρούν και πώς θα εκδηλωθεί αυτή η αντίδραση, εννοείται? Βέβαια, βέβαια. Για κάποιους συναδέλφους σας? Και αυτό ακριβώς. Υπάρχει αυτός ο φόβος, γιατί αν κάποιοι άνθρωποι, όπως είναι στην πραγματικότητα, δεν το θέλουν, αυτή γυρνάει πάνω στους εργαζόμενους. Ενώ οι εργαζόμενοι δεν φταίνουν σε τίποτα. Αυτό το έχουμε πει και θα το λέμε πάντα. Αν η διοίκηση καθίσει και δει το έργο συνολικά και στην πραγματική του βάση, να είστε σίγουροι ότι ελπίζουμε ότι και αυτοί θα θέλουν να δουλέψει αυτή η επένδυση. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Χατζή, για άλλη μια φορά. Καλό βράδυ. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Σας ευχαριστώ.